Το πολύ καλό ρεπορτάζ που έχει κάνει ο Αλέξανδρος Ογίγος και η Ντίνα Ικαραμάνου λέει τα περισσότερα σχετικά με αυτή τη φοβερή υπόθεση. Στα χέρια της αστυνομίας βρίσκεται πλέον η σπήρα Ρουμάνων ληστών με τις μανικιουρίστες, όπως τις αποκαλούν οι αρχές, που είχε αδειάσει δεκάδες σπίτια σκορπίζοντας φόβο στους ενοίκους τους. Σύμφωνα με τις αρχές, για να μπαίνουν στα σπίτια, τα μέλη της σπήρας φέρονται να χρησιμοποιούσαν είτε κλειδιά πασπαρτού είτε σπρέι υγρού αζότου που κάνει τις απλές κλειδαριές να σπάνε πιο εύκολα, ενώ νωρίτερα έστελναν τους πιθανούς στόχους γυναίκες συνεργάτιδές τους που μοίραζαν αυτές τις κάρτες για μανικιούρ προκειμένου να ελέγχουν τον χώρο. Όπως είπαν οι αστυνομικοί, τα μέλη της σπήρας δεν αποκλείεται να είχαν στη διάθεσή τους και κάποιο μηχάνημα εντοπισμού πολύτιμων μετάλλων, αφού τα σημεία που έψαχναν μέσα στα σπίτια ήταν στοχευμένα. Από τα 22 σπίτια που φέρεται να είχε διαρρήξει η σπήρα των Ρουμάνων, είχε αποσπάσει κυρίως χρυσαφικά και οικογενειακά κοιμήλια, αλλά και ηλεκτρονικές συσκευές όπως κινητά, τάμπλετ, τηλεοράσεις και λάπτοπ. Ήτανε μεσημέρι πρέπει να ήταν. Γιατί εγώ φεύγω από το σπίτι 2.30 και γυρίζω 8.30 και γυρίζω 2.30 το μεσημέρι. Μπήκα μέσα, βρήκα την πόρτα ξεκλειδωτή και την κλειδώνω όταν φεύγω. Ήταν ξεκλειδωτή πόρτα και μπαίνοντας μέσα το σαλόνι και η κουζίνα άθικτα. Πάω στο υπνοδωμάτιο, εκεί είδα το σιρτάρι που είχα τα χρυσαφικά μου μέσα πάνω στο κρεβάτι, άδειο, και εκεί κατάλαβα ότι κάτι σημαίνει και πήγα στην αστυνομία. Βρήκε το σπίτι ανάστατο, είχαν αδειάσει όλα τα σιρτάρια και από τις 3 κρεβατοκάμαρες. Στο σαλόνι δεν προλάβανε να πάνε, γιατί εκείνη την ώρα πρέπει να είχε μπει η σύζυγος για να ανοίξει με τα κλειδιά. Βέβαια, οι ένοικοι δεν έλειπαν σε όλες τις περιπτώσεις. Ήμουνα μέσα στο σπίτι, ευτυχώς που δεν τους πήρα χαμπάρι. Όμως πρέπει να έγινε από τις 8.30-9 το πρωί μέχρι τις 6 το απόγευμα. Επειδή εργαζόμουν στο γραφείο του σπιτιού μου μέχρι τις 5.30 ώρα το πρωί, 8.30 ώρα πήγα και ξάπλωσα εκείνη την ώρα, 8.30 ώρα ήρθαν οι κλητήρες από την νομική σχολή να υπογράψω κάτι έγγραφα και ξαναπήγα να ξαπλώσω. Όταν σηκώθηκα λοιπόν στις 6 ώρα το απόγευμα, ήρθα κατευθείαν μέσα στο γραφείο μου. Το σπίτι όλο, το υπόλοιπο, δεν ήταν πειραγμένο, καθόλου πειραγμένο. Όπως λοιπόν ήρθα να καθίσω στο γραφείο μου, βλέπω το σιρτάρι του γραφείου μισοανοιγμένο. Εγώ μέσα στο σιρτάρι του γραφείου είχα συγκεκριμένα πανάκριβα κομμάτια ανεκτήμητης αξίας και συναισθηματικής αλλά και υλικής, τα οποία θα τα πήγαιναν τη Δευτέρα στη θηρίδα. Τα θύματα των ληστών περιγράφουν στην κάμερα της Τατιάνα Live την κατάσταση στην οποία βρήκαν τα διαμερίσματά τους όταν επέστρεψαν. Την πόρτα τη βρήκατε παραβιασμένη. Ποια ήταν η εικόνα που αντικρίσατε όταν γυρίσατε στο σπίτι? Ήταν ανοιχτή και ο φαλός ήταν χαλασμένος, σπασμένος, ίσως με κάποιο σπρέι μάλλον, και μπήκανε πολύ απλά. Σε τι σημεία ψάξανε στο σπίτι σας? Ήταν σχεδόν τα πάντα άνω κάτω. Σχεδόν τα πάντα, δηλαδή όπου υπήρχε σιρτάρι, ήταν όλα έξω, κάποια ντουλάπια, ήταν όλα άνω κάτω, όλα έξω. Το σπίτι ήταν όλο αναστατωμένο. Ήταν ανοιχτές όλες οι εξωτερικές πόρτες, οπότε κατά πάσα πιθανότητα εικάζουμε ότι είτε μπήκαν από το μπαλκόνι, γιατί βρίσκεται στον τελευταίο όροφο, δηλαδή αμέσως της ταράτσας, είτε μπήκανε από την κεντρική πόρτα, γιατί τη βρήκα ξεκλείδωτη, με την έννοια ότι ήταν μεν κλειστή, αλλά ήταν ξεκλείδωτη. Από ό,τι φέρεται, η σπήρα των Ρουμάνων ληστών, πέρα από χτυπήματα σε μεμονωμένα σπίτια, προχωρούσε και σε διαρρήξεις γειτονικών διαμερισμάτων. Από ό,τι μου εξηγήσαμε την πολυκατοικία, από την αστυνομία, από την αστυνομική διεύθυνση, η πρακτική αυτής της σπήρας τουλάχιστον ήταν ότι μπαίνουμε σε μεσαίου επίπεδου πολυκατοικίες, χτυπάμε τα ρετυρέ εντός εισαγωγικών, ανεξάρτητα το τι ώρα, αλλά με τη λογική το ότι ο περισσότερος κόσμος δουλεύει, κατά συνέπεια κατά τη διάρκεια της ημέρας λείπει. Μεσημέρι περίπου ήταν η ώρα 2.30, 3 και 5, κάπου εκεί. Είχαμε τον πεθερό μου άρρωστο και πηγαίναμε κάθε μεσημέρι να τον δούμε λίγο. Και γυρίζοντας από το παππού, είδαμε την πόρτα παραβιασμένη και ένα σπίτι άνω κάτω. Τι σας πήρανε? Πήρανε ό,τι χρυσαφικά βρήκανε και χρήματα. Όπως λένε οι άνθρωποι που έπεσαν θύματά τους, οι Ρουμανοί ληστές έμπαιναν στον χώρο των πολυκατοικιών, μοιράζοντας διαφημιστικά φυλάδια για μανικιούρ, ώστε να ελέγχουν τον χώρο. Τι μοιράζουν διάφορα κατά καιρούς, διαφημιστικά, ναι. Πάνε τα κουδούνια, είτε βρίσκουν από κάτω, είτε χτυπάνε τα κουδούνια και παίρνουν διάφορα, μοιράζουν διάφορα, ναι.
Δεν το θυμάμαι το συγκεκριμένο, για να είμαι ειλικρινής, αλλά πολύ πιθανόν να είχε γίνει κάτι τέτοιο. Πολύ πιθανόν. Να υπήρχε δηλαδή κάτι σχετικά με μανικιούρ κλπ. Πολύ πιθανόν, γιατί κατά καιρούς δηλαδή βρίσκουμε και διάφορα τέτοια κομμωτήρια, οτιδήποτε σχετικό. Οπότε πολύ πιθανόν να ήταν η ίδια περίπτωση δηλαδή. Η αστυνομία τώρα έχει ενημερώσει τα θύματα των ληστών για τα αντικείμενα που βρέθηκαν. Τους καλεί να τα δουν, ώστε να αναγνωρίσουν αν κάποια από αυτά τους ανήκουν. Πριν λίγες μέρες, ναι, μας ειδοποίησαν ότι τους έχουν πιάσει. Αυτό θα δούμε. Κάποια στιγμή θα πρέπει να πάμε να δούμε αν κάποια πράγματα είναι δικά μας ή όχι. Με πολύ χαρά δέχτηκα ένα τηλεφώνημα την Πέμπτη το βράδυ, την προηγούμενη Πέμπτη βράδυ, απόγευμα, και επειδή συμβαίνει να είμαι και πολύ κοντά στη Γαδά, πήγα και όντως μου ανακοίνωσαν όλη αυτή τη σύλληψη, τέλος πάντων, και τους είχαν βρει, την εξάρθρωση όλη αυτής της σπήρας. Ναι, μου έδειξαν τα δικά μου πράγματα. Μου συμβαίνει επειδή όλα τα πράγματα τα οποία τους μου είχαν κλαπεί, τα είχα δηλώσει με τον κωδικό τους, με τον αριθμό εργοστασίου κτλ. Και μου παραδόθησαν κατευθείαν. Αχ, να προσέξετε τώρα που έρχεται το ΠΑΣ.